Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλημέρα από τη λέσχη αυτοκινήτου Κέρκυρας. Και το πήρε ο κύριος Πικράτης. Δίπλα το αυτοκίνητο η Mercedes του κυρίου Αντιπροέδρου, SL του 1972, με V8 κινητήρα αυτόματη. Δίπλα ένα ταπεινό Fiat 619, αλλά μπορούμε να πούμε ένα μικρό αντίγραφο ενός Classic Supercar των 70s. Και προχωρώντας στο πάνω πάρκινγκ δεξιά, βλέπουμε το Nissan Skyline του 1972, ένα από τα σπανιότερα αυτοκίνητα στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Είναι ο πατέρας των Skyline, για όσους δεν γνωρίζουν, τον περίφημο Skyline που ξεκίνησαν να γίνονται διάσημα τη δεκαετία του 80. Αξία σήμερα για την κατάστασή του, σκεφτείτε ένα υψηλό εξαψήφιο νούμερο και είστε κοντά. Δίπλα η καταπληκτική, πλήρως ανακατασκευασμένη του 2002 του κυρίου Γαρνάβου, από τα καλύτερα αυτοκίνητα σε αυτό το επίπεδο στην Κέρκυρα. Προσπερνάμε το υπόλοιπο πάρκινγκ που έχει επίσης καταπληκτικά αυτοκίνητα, Σκαραβαίους, Mercedes, μια καινούρια αγορά, Porsche σειρά G, πάρα πολύ όμορφη, μια πολύ όμορφη Giulia τετράπορτη, μια 2-2 δίπλα της, όπως ακριβώς και στους αγώνες τότε το 70. Αλφα Ρωμαίο και BMW έκαναν πολύ ωραίες κότερες. Το πιο παλιό αυτοκίνητο της εκδήλωσης δίπλα, Mercedes 170S του δεκαετίας του 50, σπανιότατο φυσικά, βγαίνει σπάνια και απολύτως δικαιολογημένα. Τώρα πάμε δίπλα σε δύο θρύλους. Λοιπόν, δίπλα στη Mercedes, το πλέον θρυλικό αυτοκίνητο του ETM της δεκαετίας του 80, BMW Mi3E30. Μιλάμε για ένα αγωνιστικό δρόμο, το οποίο έχει ανακατασκευαστεί πλήρως από τον κύριο Κοντοσόρο. Βρίσκεται σε απίστευτη κατάσταση. Σημερινή αξία πάνω από 60.000 ευρώ και δικαιολογημένα. Και ακριβώς μπροστά του ένα Ford Sierra. Χρειάζεται να πω κάτι για Ford Sierra? Δεν νομίζω. Περνάμε λοιπόν στην αριστερή πλευρά. Η DSE, για να είμαστε ακριβείς, γαλλική του κυρίου Αντιπροέδρου. Καταπληκτική, μεγάλη στιγμή της γαλλικής σχολής. Η DSE ξεκίνησε να παράγεται το 1965, η συγκεκριμένη είναι το 1971. Πίσω μερικές Mercedes της σειράς W με κρατικές και κρατικές ιστορικές πινακίδες. Και μετά αρχίζει το έτερο κομμάτι του πάρκινγκ, το οποίο δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Ίσως πλην ενός. Οκ, όλοι το έχετε δει, έχετε μείνει λίγο άναυδοι. Ναι, αλλά υπάρχει. Πώς έλεγε ο Γαλιλαίος, γυρίζει. Ναι, γυρίζει γιατί έχουμε ένα Nissan Skyline R32 εισαγωγής από τις ΗΠΑ. Μερικές λεπτομέρειες γιατί είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Φοράει φυσικά το κινητήρα RB26, εξακύλινδρο εν σειρά 2.600 κυβικά. Από το εργοστάσιο έρχεται με 2 τουρμπίνες. Η κλασική μετατροπή που έκανε και ο μηχανικός της RB Power, στον οποίο ανήκει το αυτοκίνητο, είναι να το κάνει μόνο τουρμπίνο, δηλαδή μία μεγάλη τουρμπίνα. Όχι μεγάλη. Τεράστια τουρμπίνα. Απόδοσης 800 ύπων. Ναι. Θα το δούμε στις αίρες, γιατί δεν νομίζω ότι υπάρχει αυτοκινητόδρομο στην Ελλάδα. Ίσως η Autobahn στην Γερμανία να μπορεί να δοκιμάσει ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακό. Το R32 είναι το πρώτο αυτοκίνητο της σειράς των Skyline. Όχι το πρώτο που βγήκε, το πρώτο είναι εκεί απέναντι, όπως σας εξήγησα. Το πρώτο της σειράς που πήρε το προσωνύμιο Godzilla. Godzilla, το γνωστό τερατάκι της τηλεόρασης, της ταινίας. Και ο λόγος που πήρε αυτό το όνομα είναι ότι φυσικά είχε πολλές αγωνιστικές διακρίσεις. Όποιο αυτοκίνητο διακρίνει στους αγώνες είναι σημαντικό. Και ήταν το πρώτο αυτοκίνητο που βγήκε εκτός Ιαπωνίας, ένα από τα λίγα για να είμαστε ακριβείς, που βγήκε εκτός Ιαπωνίας και κατάφερε στο πρωτάθλημα ταχύτητας Αυστραλίας να νικήσει τον κυρίαρχο μέχρι τότε Ford Sierra Cosworth RS 500. Γι' αυτό λοιπόν το R32, το πρώτο αυτοκίνητο που νίκησε το Sierra σε αγώνες πίστας, έγινε τόσο διάσημο. Βέβαια όλα αυτά περισσότεροι τα γνωρίζουν τα Skyline επειδή ήταν στο Fast and Furious, το οποίο Fast and Furious είναι ταινία, μην το ξεχνάμε αυτό. Alright, δίπλα μια πολύ όμορφη Alfa Romeo Spider και ακριβώς δίπλα ένα RX8 Track Day Car, φυσικά
με κανονικές πινακίδες όπως όλα τα αυτοκίνητα εδώ, αλλά είναι ειδικά φτιαγμένο για επιδόσεις στη πίστα. Έχει πάει 3 φορές στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών και βελτιώνεται συνεχώς. Είναι από τα καλύτερα αυτοκίνητα στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών λόγω κατανομής βάρους και κατανομής μαζών. Ένα άλλο θέμα αυτό, το οποίο δεν μπορούμε να το αναλύσουμε τώρα. Πάμε από πάνω, όπου βλέπω μια σειρά από κλασικές βέβαια. Θα έλεγα κλασικές γιατί όλοι γνωρίζουν τους ε30, ε36, ε46, μία καλύτερη από την άλλη. Η εξέλιξη, θα λέγαμε, του μοντέλου της σειράς 3 της BMW σε μία εικόνα. Και λίγο πιο κάτω, οι 3 γενιές από τις 4 του πολύ ιδιαίτερου Subaru Impreza. Η πρώτη γενιά του 1995 ξεκίνησε να βγαίνει αυτή, η δεύτερη κοντά το 2001, μετά στο τηλέφωνο. Και η τελευταία, αξιόλογη θα λέγαμε γενικώς, πεντάπορτη μετά το 2007. Όλα θυμάσια, όλα βελτιωμένα, όλα έχουν ιστορία στα ράλι και γι' αυτό οι περισσότεροι γνωρίζουν το αυτοκίνητο Impreza, ενώ οι υπόλοιπα αυτοκίνητα του Subaru δεν τα γνωρίζουν καν. Και κλείνουμε το μικρό μας κύκλο εδώ, πάνω στο τρέιλερ. Δεν χρειάζεται να πω ότι βρίσκεται πάνω στο τρέιλερ, το κατανοείτε. Ford Escort MK2, ένα πανέμορφο αυτοκίνητο που βρήκαμε το καλοκαίρι μαζί με τον κύριο Παγκράτη. Ετοιμάζεται για ασφάλτινες καταστάσεις, μόλις βγάλει ιστορικές πινακίδες φυσικά. Και ακριβώς μπροστά του ένα πάρα πολύ ωραίο track day car, εξού και η έλλειψη πινακίδων, και αυτό ήρθε με τρέιλερ. Nissan 370Z, ατμοσφαιρικό, 3,7, με πολλά πράγματα πάνω, κατάλληλα για χρήση πίστας. Μπορεί να κυκλοφορήσει στον δρόμο βέβαια, όπως το ρεξωτό που είδατε παραπάνω, απλώς για να μετακινείται. Το αυτοκίνητο δίνει τη δύναμή του στην πίστα. Αυτά τα λίγα, σε 20 λεπτά περίπου θα κόψουμε την πίτα μας. Απολαύστε τα αυτοκίνητα, πάρτε λαχνούς, ίσως αν θέλετε μερικά ημερολόγια, και θα είμαι μαζί σας σε 15. Ευχαριστώ. Τώρα, που πήρα την πρωτοβουλία να οργανώσω για τώρα, σε 2 πολύ ιδιαίτερους ανθρώπους. Ο πρώτος άνθρωπος, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο πιο δραστήριος άνθρωπος της Λέσχης τα τελευταία 3 χρόνια. Και λόγω κάποιων συγκυριών, ευτυχών συγκυριών, έχει εξελιχθεί σε έναν από τους καλύτερους συλλέκτες μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα των 2 ετών, ας πούμε, μέσα στο οποίο κατάφερε να πάρει 4 πολύ ξεχωριστά αυτοκίνητα. Για τον λόγο αυτό, του έχω πάρει ένα πολύ ιδιαίτερο δώρο. Παρακαλώ να έρθει στην γραμματεία ο κύριος Στέφανος Παγκράτης. Να σου παραδώσει αυτό το υπερσπάνιο βιβλίο με όλη την ιστορία του Ford Escort, του αγαπημένου μας αγωνιστικού αυτοκινήτου, το οποίο έχει σε 2 εκδόσεις ο φίλος μας ο Στέφανος εδώ, στην έκδοση MK1 Μέξικο, το κίτρινο με το μαύρο καπού βλέπετε εκεί πέρα, και σε έκδοση MK2, το πασίγνωστο αγωνιστικό που έχει τρέξει στο Ακρόπολης, και φυσικά η τελευταία αγωνιστική έκδοση Ford Escort Cosworth, τετρακίνητο αγωνιστικό που βρίσκεται στην Αθήνα για ετοιμασίες. Κύριε Παγκράτη, σας αξίζει απόλυτα. Μπράβο. Το δεύτερο δώρο αφορά έναν διαφορετικό άνθρωπο, μια διαφορετική περίπτωση μάλλον, έναν πολύ αξιόλογο άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να μην ήταν ιδρυτικό μέλος της Λέσχης, αλλά μόλις είδε το τι κάνουμε και κυρίως τη φιλοσοφία της Λέσχης, έγινε ένας από τους πιο σταθερούς υποστηρικτές μας. Αλλά αυτό δεν είναι το σημαντικότερο. Το σημαντικότερο είναι ότι είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει πολύ τα αυτοκίνητα, ένας πάρα πολύ καλός μηχανικός, και έχει μεταλαμπαδεύσει αυτή την αγάπη
και προς τους δύο γιους του, οι οποίοι διακρίνονται σε αγωνιστικό επίπεδο σε διάφορους αγώνες στην Ελλάδα. Γι' αυτό θα ήθελα να δώσω αυτό το μικρό δώρο στον κύριο Γρηγόρη Γαρνάδο. Άκη μου! Γρηγόρη Γαρνάδο, ωραίο όνομα. Το δωράκι αυτό είναι για σένα. Άνοιξε το μας, Μαρία, να δούμε τι είναι. Λοιπόν, αυτό το βρήκα σε μια συλλεκτική, την προστασία συλλεκτικών. Γι' αυτό εγώ που μπροστά, κρατήστε, συγγνώμη. Και πιστεύω ότι είναι το πλέον κατάλληλο δώρο για έναν άνθρωπο που έχει μία από τις καλύτερες δύο BMW 2002, όχι μόνο στην Κέρκυρα, αλλά γενικότερα. Άγγε μου, συγχαρητήρια. Και μετά από αυτό μπορούμε να προχωρήσουμε στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτα της λέσχης μας.